Σας είπα στον πρόλογο στην αρχή θα πάμε Σκόπελο, αλλά θα πάμε και Κέρκυρα, να δούμε το κλίμα, να νιώσουμε λίγο εκεί το κλίμα και το σκηνικό το οποίο διαμορφώνεται. Μας δίνει ο Δημήτρης τώρα έτσι μια πρώτη γεύση της Σκοπέλου, ένα πανέμορφο νησί με ξεχωριστές ομορφιές, με μια ξεχωριστή γαστρονομία, με μια ακόμα πιο ξεχωριστή φιλοξενία εκεί των κατοίκων. Και ποιον θα συναντήσουμε στην Σκόπελο? Θα συναντήσουμε την κυρία Γιάννα Ευσταθή, η οποία είναι πρόεδρος τουριστικής επιτροπής στο Δήμο Σκοπέλου. Και να σας καλησπερίσω, κυρία Ευσταθίου. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα από τη Σκόπελο. Σε ποιο σημείο βρίσκεστε? Τώρα είμαστε στο κεντρικό λιμάνι του νησιού. Το νησί έχει 4 λιμάνια, αυτό είναι το κεντρικό του. Α, είναι το κεντρικό. Είναι η χώρα Σκοπέλου αυτή, είναι η χώρα που βλέπετε πίσω μου. Ο καύσωνας σας έχει επηρεάσει και στη Σκόπελο όπως και στην υπόλοιπη χώρα? Τι επικρατεί? Ναι. Αλλά εντάξει, σίγουρα δεν έχουμε τόσο μεγάλες θερμοκρασίες όπως εσείς εκεί κάτω. Αλλά ναι, έχουμε και εμείς πάρα πολύ ζέστη τώρα τις τελευταίες μέρες και σίγουρα δεν φυσάει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Μάλιστα. Έχει άπνοια. Πραγματοποιούμε ζωντανές συνδέσεις με διάφορους προορισμούς, ειδικά τώρα το καλοκαίρι, με περιοχές εκτός Κρήτης, προκειμένου να μας μεταφέρουν το σκηνικό το οποίο διαμορφώνεται μέσα στην τουριστική σεζόν. Τι επικρατεί στην Σκόπελο? Έχει ξεκινήσει καλά ο τουρισμός το καλοκαίρι? Υπάρχουν δυσκολίες? Υπάρχουν πολλές δυσκολίες, όπως ξέρετε, γιατί και οι σποράδες κατεξοχήν είναι ένας προορισμός για τους Βρετανούς και σαν δεύτερη αγορά η δική μας είναι η Σκανδιναβή. Όπως γνωρίζετε, οι Βρετανοί δεν έχουν ξεκινήσει ακόμη σε εμάς. Είμαστε ακόμη στο πορτοκαλί και δεν ξέρουμε πότε θα ξεκινήσουν. Ίσως τέλος, αν όλα πάνε καλά, τέλος Ιουλίου. Έχουμε το καλό ότι είμαστε προσβάσιμοι στους Βαλκάνιους οδικώς και φτάνοντας από το λιμάνι του Βόλου. Βέβαια, έχουμε και σύνδεση με Θεσσαλονίκη φέτος. Είμαστε τυχεροί. Ναι. Και οι Θεσσαλονικοί μας προτιμούν. Ξεκίνησε το καράβι 3 φορές την εβδομάδα. Το ταχύπλο, από Βόλο, από Μαντούδη, έχουμε σύνδεση φέτος. Και οι Αθηναίοι μας φτάνουν, ο ελληνικός τουρισμός ξεκίνησε. Ναι. Ο καύσωνας στο καλό είναι ότι σμπρώχνει λίγο τους υπηρώτες να έρχονται προς τα εδώ, από τη χερσαία Ελλάδα να έρχονται προς την νησιωτική. Οι Έλληνες νομίζω θα ταξιδέψουν, έτσι φαίνονται τα προγνωστικά. Το θέμα είναι, δεν ξέρω κατά πόσο μπορούμε να στηριχτούμε σε αυτόν τον περίφημο ελληνικό εσωτερικό τουρισμό. Και αν θα μπορέσουν οι επιχειρήσεις, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, να τα βγάλουν πέρα μόνο με Έλληνες? Όχι βέβαια. Όχι βέβαια, γιατί όταν αυτή τη στιγμή ερχόμαστε δεύτερη χρονιά με την πανδημία, με τόσα προβλήματα, ναι, και περιμένοντας να δουλέψουμε για 60 μέρες, είναι αδύνατο να καλυφθεί μια επιχείρηση, να καλύψει έξοδά της για ένα ολόκληρο χρόνο. Το καταλαβαίνετε. Αυτή τη στιγμή οι πληρότητες σε ξενοδοχεία, σε καταλήμματα στη Σκόπελο, τι ποσοστό αγγίζουν? Κοιτάξτε να δείτε τώρα. Βασικά, αρχίζουν να ανοίγουν όλα από τις αρχές του επόμενου μήνα. Ναι. Οπότε αυτή τη στιγμή υπάρχουν... τα περισσότερα είναι κλειστά? Υπάρχουν πάρα πολλά που είναι κλειστά. Α. Ανοίγουν αρχές Ιουλίου. Υπάρχουν ανοιχτά τώρα. Το τρίμερο ήταν αρκετά καλό, εντάξει, γιατί είμαστε προσβάσιμοι γύρω-γύρω από τη χερσαία Ελλάδα. Νομίζω ότι Ιούλιο-Αύγουστο ακούω ότι είναι ευχαριστημένοι από τις κρατήσεις τους. Έχουν 70-80%. Ναι. Αυτά, εντάξει. Που προέρχεται από ποιες αγορές το 70-80%? Κοιτάξτε να δείτε, τώρα έχουμε το εξής. Αυτή τη στιγμή η Ρουμανία κατεβάζει, γιατί το αεροδρόμιο το δικό μας είναι η Σκιάθος, όπως γνωρίζετε. Ναι. Η προσβασιμότητα είναι μέσα στο αεροδρόμιο της Σκιάθος. Έρχονται γύρω στα 5 αεροπλάνα. Έχουμε ένα αεροπλάνο την εβδομάδα από Πολωνία. Έχουμε Γερμανούς και έχουμε και Αυστριακούς. Αυτή είναι η αγορά που υπάρχει μέχρι στιγμής. Αρχίζουν σιγά σιγά, τώρα το 26 του μηνός ξεκινάνε οι Σκανδιναβοί. Ναι. Μιλάμε για Σουηδία βέβαια, οι Νορβηγοί θα αργήσουν, θα πάνε πιο πίσω. Και στις 29 ξεκινάμε και λίγο Δανούς. Αυτή είναι η κίνηση μέχρι στιγμής, οι Βρετανοί περιμένουμε. Μάλιστα. Και βέβαια τους Έλληνες, έτσι, που είναι κύριε το στάνταρ. Κύριε Σταθείο, τελευταία ερώτηση. Οι τελευταίοι τουρίστες από το νησί σας πότε φεύγουν κάθε χρόνο? Η τελευταία 15 Οκτωβρίου. Τότε κλείνει και το αεροδρόμιο της Σκιάθου. Α, μάλιστα, 15 Οκτωβρίου. Πολλά ακούγονται βέβαια και για επέκταση τη σεζόν. Αναμένεται να τα δούμε στην πράξη, αν μπορεί να τραβήξει λίγο ακόμα. Εντάξει, για εσάς ναι, ίσως να βοηθάει αυτό. Εμείς όμως κλιματολογικά τώρα για να τραβήξει μέχρι τέλος Οκτωβρίου και ίσως και Νοέμβριο. Σωστή παράμετρος, βέβαια, βέβαια. Ναι, βέβαια. Είναι. Να σας ευχαριστήσω πολύ, να ευχηθούμε καλή σεζόν, να είστε καλά. Και εγώ να είστε καλά. Και ευχαριστώ με το καλό να τα ξαναπούμε. Λοιπόν, αυτό το σκηνικό το οποίο διαμορφώνεται στην Σκόπελο.